Καλημέρα σας. Σήμερα θα μας παρουσιάσει την πτυχιακή του εργασία πάνω στην επεξεργασία ήχου και φωνής ο κύριος Ηλίας Παπαπέρνογλου. Λοιπόν, παρακαλούμε κύριε Παπαπέρνογλου, ανεβείτε πάνω να μας την παρουσιάσετε. Ναι, γεια σας. Θα σας παρουσιάσω 3 δείγματα ηχογραφημένου κλιπ και επεξεργασμένου ψηφιακά και αναλογικά, τα οποία ηχογραφήθηκαν την Τετάρτη 22 Σεπτεμβρίου 2010. Ξεκινάμε για αρχή με το πρώτο. Ναι, παίξτε. Ναι, ναι, δεν το χορταίνω. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, φτάνει. Πάρτα μωρή άρρωστη! Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μας κλιπ και τώρα θα πάμε στο δεύτερο, το οποίο ηχογραφήθηκε επίσης την ίδια ημέρα και επεξεργάστηκε γι' αυτό αναλογικά και ψηφιακά με σύγχρονα μέσα, ώστε να αλλάξουμε κάποιες λέξεις. Για παράδειγμα τη λέξη «πέος». Ναι, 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 ναι. Σκίσε με καράφλα και τα μαλλιά δικά σου. Ναι. Το χορταίνεις μωρή σκύλα. Σταμάτα. Τι κάνετε εκεί μέσα? Ήταν μια παραγωγή του Τμήματος Ηλεκτρονικών Υπολογιστικών Συστημάτων του ΤΕΙ Πειραιά.